Δύο assist, πάμε να δούμε λίγο σε κάμψη καθαρή. Κάμπελ! Έλα δίπλα, κάμπελ. Σε κάμψη σου βρες κάτι σημερινό. Να το δούμε στην τούμπα. Να το δούμε στην τούμπα μαλάκα που μόλις κάνει μαλάκα του κάμψου να παίζουμε στο παιδό κάμψου του μάνα. Να το δω. Εδώ βγάζει μαλάκα, να πούμε όλα. Ο Καράβλας εκείνος γιατί είχε βάλει μέλι στο κεφάλι. Ο Καράβλας είναι τρελός. Έδωσε με το που σου στείλα μετά το άλλο. Είναι ο Βούκης και δεκάδα. Μαλάκα να πούμε. Εδαουλάκι μάσου μαλάκα. Κύπελο μέσα έξω έχει. Πρωτάθλημα την Κυριακή. Μαλάκα με τέλεια που κάνω την έπωσου μέσα γάμο. Δεν παίζει τότε την Τετάρτη να παίξει κλεισμένο θυρών. Σ' άρεσε όταν έπαιξα μέσα στην τούπα μαλάκα και ζώσουνα χωρίς κόσμο και μου φέρεις ελικόπτερο ρε. Ελικόπτερο. Και βγαίνω σαν πηγαίνεις και στο καγόνι. Άντε κάνω. Άστον, άστον!